Φανταστείτε ότι όλα όσα μάθατε για την ιστορία της ανθρωπότητας είναι λάθος. Ότι οι μεγαλύτερες πυραμίδες και οι ναοί που βλέπουμε στην επιφάνεια δεν είναι παρά η κορυφή ενός παγόβουνου. Τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι η πραγματική ιστορία του είδους μας δεν γράφτηκε κάτω από τον ήλιο, αλλά μέσα στο απόλυτο σκοτάδι? Σε κάθε γωνιά του πλανήτη, από την Τουρκία μέχρι την Νότια Αμερική και τη Σκωτία, υπάρχουν ανεξήγητα δίκτυα υπόγειων πόλεων. Κατασκευές τόσο περίπλοκες που ακόμη και η σύγχρονη μηχανική δυσκολεύεται να εξηγήσει. Ποιοι κατέφυγαν εκεί κάτω? Και το σημαντικότερο, από τι προσπαθούσαν να ξεφύγουν? Μήπως η επιφάνεια της γης έγινε ξαφνικά εχθρική? Καλώς ήρθατε στο From History to Vision. Σήμερα θα αφήσουμε πίσω μας το γνωστό κόσμο και θα κατεβούμε στα βάθη της απαγορευμένης αρχαιολογίας. Θα εξερευνήσουμε τη θεωρία ότι οι πρόγονοί μας δεν ήταν απλώς κάτοικοι σπηλαίων, αλλά επιζώντες μιας παγκόσμιας καταστροφής που τους ανάγκασε να χτίσουν έναν ολόκληρο πολιτισμό κάτω από τα πόδια μας. Το 1963, στην επαρχία Νευσεχήρ της Τουρκίας, ένας άντρας αποφάσισε να ρίξει έναν τοίχο στο υπόγειο του σπιτιού του για να κάνει μία απλή ανακαίνιση. Αυτό που βρήκε από πίσω δεν ήταν ένα απλό δωμάτιο. Ήταν η πύλη σε ένα μυστήριο που θα άλλαζε για πάντα την κατανόησή μας για την αρχαιότητα. Είχε μόλις ανακαλύψει την αρχαία πόλη του Ντεριγκούγιου. Δεν μιλάμε για μία απλή κρύπτη. Μιλάμε για μία υπόγεια μητρόπολη που εκτείνεται σε βάθος 85 μέτρων, σκαμμένη μέσα σε μαλακό ηφαιστειακό πέτρωμα. Φανταστείτε μία πόλη 18 επιπέδων, ικανή να φιλοξενήσει 20.000 ανθρώπους μαζί με τα ζώα τους, τις προμήθειές τους, ακόμη και τους ναούς τους. Εδώ κρύβεται το κλειδί. Οι κατασκευαστές αυτής της πόλης δεν ήταν πρωτόγονοι. Το σύστημα εξαερισμού είναι ένα θαύμα μηχανικής. Πάνω από 15.000 αεραγωγοί φτάνουν μέχρι τα βαθύτερα επίπεδα, εξασφαλίζοντας φρέσκο αέρα ακόμα και εκεί που το φως του ήλιου δεν φτάνει ποτέ. Αλλά το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο είναι η ασφάλεια. Τεράστιες πέτρινες πόρτες βάρους τόνων που μπορούσαν να ανοίξουν και να κλείσουν μόνο από μέσα. Σκεφτείτε το εξής. Γιατί να χτίσεις κάτι τέτοιο? Η συμβατική ιστορία μας λέει ότι χτίστηκαν για προστασία από επιδρομές. Αλλά ποιος στρατός της εποχής θα απαιτούσε μία πόλη καταφύγιο τόσο βαθιά και τόσο περίπλοκη? Η κλίμακα του έργου είναι ασύλληπτη. Είναι σαν να προετοιμάζονταν όχι για έναν πόλεμο, αλλά για το τέλος του κόσμου. Αν πιστεύετε ότι αυτές οι πόλεις χτίστηκαν για να προστατεύσουν την ανθρωπότητα από κάτι πιο τρομακτικό από έναν απλό εχθρικό στρατό, γράψτε τη λέξη «υπόγειο» στα σχόλια τώρα. Θέλω να δω πόσοι από εμάς υποψιάζονται την αλήθεια. Αν το Ντεριγκούγιου ήταν η μόνη περίπτωση, ίσως να το θεωρούσαμε μια τοπική ανομαλία. Αλλά αν συνδέσουμε τα κομμάτια, βλέπουμε το ίδιο μοτίβο παντού. Στην Ευρώπη, κάτω από τα δάση της Γερμανίας και της Αυστρίας, κρύβεται ένα άλλο μυστήριο. Οι σύραγγες Erztal. Ο Dr. Heinrich Kuss, στο βιβλίο του Secrets of the Underground Door to an Ancient World, αποκαλύπτει ότι υπάρχουν χιλιάδες τέτοιες σύραγγες που χρονολογούνται από τη Λίθινη εποχή, περίπου 12.000 χρόνια πριν. Πολλές από αυτές είναι τόσο στενές που με τα βίας χωράει ένας άνθρωπος. Ωστόσο συνδέουν οικισμούς που απέχουν χιλιόμετρα μεταξύ τους. Κάποιοι ερευνητές τις αποκαλούν το αρχαίο ίντερνετ, ένα φυσικό δίκτυο επικοινωνίας και διαφυγής που διέτρεχε ολόκληρη την Ήπειρο, από τη Σκωτία μέχρι την Τουρκία. Ας ταξιδέψουμε τώρα στην άλλη άκρη του κόσμου, στις Άνδεις. Στο Περού, κάτω από το ναό του Σαβίν ντε Χουάνταρ, υπάρχει ένας λαβύρινθος από κανάλια και δωμάτια. Οι ντόπιοι μιλούν για τις τσινκάνας, σύραγγες που λένε ότι συνδέουν υπόγεια ολόκληρη την Νότια Αμερική, φτάνοντας μέχρι το Κούσκο και την έρημο Ατακάμα. Ακούγεται σαν παραμύθι, σωστά? Αλλά πώς εξηγείται το γεγονός ότι πολιτισμοί που υποτίθεται ότι δεν είχαν καμία επαφή μεταξύ τους, υιοθέτησαν την ίδια ακριβώς στρατηγική επιβίωσης? Όλοι έσκαψαν, όλοι κατέβηκαν κάτω και όλοι το έκαναν περίπου την ίδια χρονική περίοδο, στο τέλος της τελευταίας εποχής των παγετώνων. Είναι σαν κάτι να άλλαξε βίαια στον πλανήτη μας και το μόνο ασφαλές μέρος να ήταν η μήτρα της γης.
Εδώ τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο σκοτεινά. Οι μύθοι των αρχαίων λαών δεν μιλούν απλώς για καταφύγια, μιλούν για δασκάλους, για όντα που ζούσαν ήδη εκεί κάτω. Στη μυθολογία των Ινδιάνων Χόπι της Αριζόνα υπάρχει η ιστορία των ανθρώπων μυρμηγκιών, Ant People. Σύμφωνα με την παράδοσή τους, κατά τη διάρκεια των μεγάλων κατακλυσμών που κατέστρεψαν τον πρώτο και τον δεύτερο κόσμο, οι άνθρωποι μυρμήγκια οδήγησαν τους ενάρετους ανθρώπους σε υπόγεια καταφύγια για να σωθούν. Εκεί τους έδωσαν τροφή και νερό και τους δίδαξαν πώς να επιβιώσουν μέχρι να καθαρίσει ο ουρανός. Όταν μιλάμε για αρχαία μυστήρια, όλοι οι δρόμοι οδηγούν τελικά στην Αίγυπτο. Όλοι κοιτάζουν ψηλά στις κορυφές των πυραμίδων. Αλλά τι γίνεται με αυτό που βρίσκεται από κάτω? Το οροπέδιο της Γκίζας είναι κυριολεκτικά ένα ελβετικό τυρί από στοές, σπήλαια και θαλάμους που οι αρχές σπάνια συζητούν δημόσια. Ο ίδιος ο Ηρόδοτος, ο πατέρας της ιστορίας, έγραψε για έναν τεράστιο υπόγειο λαβύρινθο κάτω από τις πυραμίδες, γεμάτο με αίθουσες και σαρκοφάγους που ξεπερνούσε σε μεγαλείο οτιδήποτε υπήρχε στην επιφάνεια. Για χρόνια οι αρχαιολόγοι το απέρριπταν ως μύθο, μέχρι που ανακαλύφθηκε το περίφημο φρέαρ του Οσίρι, μια κατασκευή που κατεβαίνει δεκάδες μέτρα κάτω από τη γη, αποτελούμενη από 3 διαφορετικά επίπεδα, το ένα κάτω από το άλλο. Στο χαμηλότερο επίπεδο βρέθηκε μια σαρκοφάγος βυθισμένη στο νερό. Και δεν είναι μόνο αυτό. Πρόσφατες έρευνες με τη χρήση λέιζερ αποτύπωσης εδάφους αποκάλυψαν τεράστια κενά μέσα και κάτω από τη Μεγάλη Πυραμίδα που δεν έχουν εξερευνηθεί ποτέ. Οι θεωρίες οργιάζουν. Είναι αυτές οι στοές η είσοδος για τη μυθική αίθουσα των αρχείων, τη βιβλιοθήκη που σύμφωνα με τον Edgar Cayce και πολλούς ερευνητές περιέχει την ιστορία του χαμένου πολιτισμού της Ατλαντίδας? Ίσως οι πυραμίδες να μην είναι απλώς τάφοι. Ίσως να είναι οι σημαδούρες, οι δείκτες που λένε στις επόμενες γενιές «Σκάψτε εδώ, εδώ είναι κρυμμένη η γνώση που σώσαμε πριν την καταστροφή». Αν η επιφάνεια καταστράφηκε από νερό ή φωτιά, το μόνο μέρος για να σωθεί η γνώση θα ήταν βαθιά μες στη γη, σφραγισμένη αεροστεγός. Ας αφήσουμε τη Μέση Ανατολή και ας πάμε στην Ανατολική Ασία. Στην Κίνα, το 1992, ένας χωρικός αποφάσισε να αντλήσει το νερό από μια μικρή λίμνη στο χωριό Longyu. Πίστευε ότι ήταν απλώς μια φυσική δεξαμενή. Αλλά όσο η στάθμη του νερού κατέβαινε, κάτι απίστευτο άρχισε να αποκαλύπτεται. Δεν ήταν λίμνη, ήταν μια τεχνητή, πλημμυρισμένη υπόγεια δομή τεραστίων διαστάσεων. Και δεν ήταν μόνη της. Ανακαλύφθηκαν τελικά 24 τέτοια τεχνητά σπήλαια σκαμμένα σε συμπαγή βράχο. Το συνολικό μέγεθος της εξκαφής υπολογίζεται ότι απαιτούσε τη μετακίνηση 1 εκατομμυρίου κυβικών μέτρων βράχου. Το πιο παράξενο, δεν υπάρχει καμία ιστορική καταγραφή για την κατασκευή τους. Κανένα αρχαίο κείμενο της Κίνας δεν αναφέρει ποιος τα έφτιαξε ή γιατί. Και η τεχνική είναι εξωπραγματική. Οι τοίχοι και οι οροφές είναι καλυμμένοι με ομοιόμορφες ραβδόσεις, σαν να έχουν χαραχτεί από γιγαντιαία μηχανήματα. Οι κολόνες που στηρίζουν την οροφή είναι τοποθετημένες με μαθηματική ακρίβεια. Οι επιστήμονες σαστίζουν. Αν ήταν ορυχείο, γιατί να διακοσμήσουν τους τοίχους με τόση ακρίβεια? Αν ήταν τάφος, πού είναι τα σώματα? Αν ήταν παλάτι, γιατί υπογείως και χωρίς είσοδο? Η θεωρία της Κιβωτού επανέρχεται. Μήπως και τα σπήλαια Longyu ήταν μέρος αυτού του παγκόσμιου σχεδίου? Ένας χώρος αναμονής για χιλιάδες ανθρώπους στην Ασία, έτοιμος να σφραγιστεί μόλις χτυπούσε ο κόδωνας του κινδύνου. Η ομοιότητα στη λογική κατασκευής με τα υπόλοιπα μέρη του κόσμου είναι τρομακτική. Όπου κι αν κοιτάξουμε, βρίσκουμε τα ίχνη μιας μαζικής παγκόσμιας κινητοποίησης για κάθοδο στα έγκατα της γης. Στην Ανατολή έχουμε τους θρύλους για την Αγκάρθα και τη Σαμπάλα. Τεράστια υπόγεια βασίλεια, φωτισμένα από έναν εσωτερικό ήλιο, όπου κατοικούν σοφοί που επιβλέπουν την εξέλιξη της ανθρωπότητας. Ακόμα και ο Χίτλερ και οι Ναζί, στην αιμονή τους με τον αποκρυφισμό, ξόδεψαν τεράστιους πόρους ψάχνοντας τις εισόδους για αυτόν τον υπόγειο κόσμο στα Ιμαλάια και την Ανταρκτική. Γιατί αυτή η αιμονή είναι παγκόσμια? Γιατί όλοι οι θεοί ή οι σωτήρες σε αυτές τις ιστορίες έρχονται από κάτω και όχι από τον ουρανό.
Μήπως αυτοί οι θεοί δεν ήταν τίποτα άλλο από έναν προηγούμενο, τεχνολογικά προηγμένο πολιτισμό που είχε ήδη καταφύγει υπογείως πριν από την καταστροφή? Μία ανθρωπότητα που είχε ήδη μάθει το μάθημά της. Εδώ ερχόμαστε να συνδέσουμε την αρχαιολογία με την επιστήμη. Τι θα μπορούσε να τρομοκρατήσει τους αρχαίους τόσο πολύ, ώστε να μετακινήσουν τόνους πέτρας για να κρυφτούν? Η απάντηση ίσως βρίσκεται στον ουρανό. Πολλοί γεωλόγοι και ερευνητές, όπως ο Ρόμπερτ Σοχ, μιλούν για το τέλος της εποχής των παγετώνων, περίπου το 9700 π.Χ., μια εποχή βίαιων κλιματικών αλλαγών. Η θεωρία της πρόσκρουσης του νεότερου Δριάδα, Younger Dryas Impact Theory, προτείνει ότι θραύσματα ενός κομήτη χτύπησαν τη Γη, προκαλώντας τεράστιες πυρκαγιές και άμεση άνοδο της στάθμης της θάλασσας. Αλλά υπάρχει και μία άλλη θεωρία, ακόμα πιο τρομακτική. Η θεωρία των ηλιακών εκλάμψεων. Αν ο ήλιος μας είχε μία περίοδο αστάθειας, εκτοξεύοντας θανατηφόρα πλάσμα προς τη Γη, η επιφάνεια θα είχε γίνει μία ραδιενεργή κόλαση. Η μόνη σωτηρία θα ήταν το συμπαγές πέτρωμα. Αυτό εξηγεί το πάχος των τείχων στον Τερινκούγιου. Εξηγεί γιατί οι είσοδοι ήταν κρυμμένες. Δεν κρύβονταν από άλλους ανθρώπους, κρύβονταν από τον ίδιο τον ουρανό. Οι υπόγειες πόλεις ήταν τα καταφύγια, η κιβωτή της αρχαιότητας, όχι για να σώσουν τα ζώα από το νερό, αλλά για να σώσουν το ανθρώπινο DNA από την κοσμική ακτινοβολία. Η αλήθεια είναι πολύ πιο σκοτεινή από όσο φαντάζεστε. Είμαστε οι απόγονοι εκείνων που πρόλαβαν να μπουν στις στοές. Είμαστε μια ανθρωπότητα με αμνησία, που ξέχασε ότι κάποτε, για αιώνες, ζούσαμε σαν τυφλοπόντικες, περιμένοντας να περάσει η οργή των θεών. Τα υπόγεια δίκτυα παραμένουν εκεί, σιωπηλοί μάρτυρες ενός παρελθόντος που αρνούμαστε να αποδεχτούμε πλήρως. Μας θυμίζουν ότι ο πολιτισμός μας είναι εύθραυστος, ότι όλα όσα χτίζουμε στην επιφάνεια μπορούν να εξαφανιστούν σε μία στιγμή και ότι ίσως η πραγματική κληρονομιά μας να βρίσκεται κρυμμένη στο σκοτάδι, περιμένοντας να ανακαλυφθεί ξανά. Αν αυτό το βίντεο σας έκανε να δείτε τον κόσμο με άλλο μάτι, δείξτε το με ένα like και μοιραστείτε το με κάποιον που αναζητά την αλήθεια πέρα από τα σχολικά βιβλία. Κάντε εγγραφή στο From History to Vision και πατήστε το καμπανάκι, γιατί το επόμενο ταξίδι μας θα μας πάει ακόμα πιο βαθιά στο άγνωστο. Εσείς τι πιστεύετε? Είναι αυτές οι πόλεις απλώς καταφύγια πολέμου ή μήπως είναι η απόδειξη ότι η ανθρωπότητα έχει επιβιώσει από την αποκάλυψη περισσότερες από μία φορές? Περιμένω τις θεωρίες σας στα σχόλια. Σας ευχαριστώ που με ακολουθήσατε σε αυτό το ταξίδι. Μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε. Η ιστορία γράφεται από τους επιζώντες, αλλά η αλήθεια κρύβεται στη σιωπή των ερειπίων.